Πλασαριστά. Ξαναπαίρνει ο Λαμέλα με καλύτερη γωνία σέντρας. Δεύτερο δοκάρι, θα βγει ο Ντραγκόφσκι. Χάνει την μπάλα ο Ντραγκόφσκι. Η φάση συνεχίζεται, δεν έχει σφύριξει ο διαιτής. Δίνει νέο κόρνερ. Ο Βίντα φωνάζει, ο Ντραγκόφσκι φωνάζει. Άπαντες φωνάζουν σε αυτή τη φάση. Ο Ίγκασον πάει να ηρεμήσει τον Ντραγκόφσκι από τη σέντρα του Λαμέλα. Εδώ πως φεύγει η μπάλα από τα χέρια του Ντραγκόφσκι στη μονομαχία με το Βίντα. Συνέχεια ο Βίντα διαμαρτύρεται για το μαρκάρισμα του Ντραγκόφσκι. Προφανώς τσεκάρεται η φάση για να δούμε τι ακριβώς θα συμβεί. Αν θα κληθεί ο Εσκάς ή αν θα συνεχιστεί το μάτς με κόρνερ. Δίνει την μπάλα στον Λάζαρο Ρώτα, οπότε λέει ότι δεν υπάρχει τίποτα. Προσποιεί στο Αράο. Θέλει να βρει τον Πελίστρη, αυτός έσπασε την μπάλα. Ο Πελίστρη κυνηγά, έρχεται ο Στρακόσια, σφυρίζει ο Εσκάς και δίνει πέναλτι. Πέναλτι που κερδίζει ο Πελίστρη από το Στρακόσια. Η φάση ξεκίνησε από τον Πελίστρη, πάσα προς τα πίσω με τον Στρακόσια να χρεώνεται με πέναλτι από το γύρισμα του Γιόνσον. Η ταχύτητα του Πελίστρη δίνει τη δυνατότητα στον Παναθηναϊκό να κερδίσει πέναλτι και τον Φώτη Ιωαννίδη να έχει πάρει ήδη την μπάλα στα χέρια του. Ιωαννίδης απέναντι στους 300, εκτελεί στα δίχτυα. Ο Παναθηναϊκός προηγείται στο 38. Έκτο φετινό γκολ του Φώτη Ιωαννίδη, τρίτο στη στοίχημα του Super League. Οι πράσινοι παίρνουν προβάδισμα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Πελίστρη απέναντι του Ρώτα, κοιτά την κίνηση του Ιωαννίδη, έρχεται σε στήριγμα ο Μλαντένοβιτς, του δίνει επιλογή η πάσα του Πελίστρη. Ο Ιωαννίδης μένει στη φάση, θέλει να διεκδικήσει. Ο Ιωαννίδης κρατά την μπάλα, το πλασέ του. 2-0 ο Παναθηναϊκός στο 69. Δεύτερο γκολ του Ιωαννίδη από την κίνηση που έκανε ο Πελίστρη. Ο Εσκάς καλείται από τον Χάγκεν να δει τη μονομαχία, την τελευταία μονομαχία του Φώτη Ιωαννίδη με τον Λάζαρο Ρώτα. Αν υπάρχει χέρι του Φώτη Ιωαννίδη, ο ίδιος θα τσεκάρει τη φάση και ο ίδιος θα πάρει την απόφαση. Ο Χάγκεν έχει διαφορετική άποψη από το ότι είναι ένα καθαρό γκολ, γι' αυτό και τον φωνάζει. Με τον Εσκάς να βλέπει γρήγορα τη φάση και να δίνει φάουλ εις βάρος του Παναθηναϊκού, δηλαδή χέρι του Φώτη Ιωαννίδη.